ίσως με έναν τρόπο που μόλις αρχίζουμε να κατανοούμε, η ίδια η ύπαρξή μας να το διαμορφώνει. Και εδώ είναι που η επιστήμη συναντάει την αρχαία σοφία. Ο Ερμής ο Τρισμέγιστος αιώνες πριν είχε πει «Ως άνω ούτω κάτω, ως κάτω ούτω άνω». Μια φράση που μοιάζει να μιλάει κατευθείαν στη σύγχρονη κβαντική θεωρία, ότι το παρατηρούμενο και ο παρατηρητής είναι άρρηκτα δεμένα, ότι ο κόσμος ίσως να μην είναι ένα αντικειμενικό σκηνικό, αλλά ένας καθρέφτης, μια ολογραφική αντανάκλαση της ίδιας μας της συνείδησης. Και αν αυτό ισχύει, τότε κάθε σου σκέψη, κάθε σου συναίσθημα μπορεί να είναι κάτι πολύ περισσότερο από απλή εσωτερική εμπειρία. Μπορεί να είναι η πένα που γράφει την ίδια την πραγματικότητα.